Ναι. Εντάξει, είμαι ένας αποτυχημένος μουσικός, εντάξει, παραδέχομαι εδώ. Όμως, θέλω να μου δώσεις ακόμα μια ευκαιρία να αλλάξω έτσι λίγο ρεπερτόριο, εντάξει. Ναι, πες. Αυτό είναι περίπου, δεν μπορώ να περίπου καμάρα μου, τα μαγιά μου πουλά. Όχι, δεν μπορώ. Λοιπόν, θα παίξουμε ακόμα ένα, θα αλλάξουμε λίγο ρεπερτόριο. Θα πάμε με πιο λαϊκό. Θέλετε? Με πιο λαϊκό. Μάλιστα. Πού σου πέτω, ένα λεπτό. Έχω χειροκρότημα όμως, έτσι. Ευχαριστώ για το πρόγραμμα σας. Και το κάνω λίγο ωραίο. Έτσι είναι, παιδιά, κάνουμε. Όπως σας είπα στην αρχή, έτσι τώρα με την κρίση μπορούμε να κάνουμε διάφορα. Το ότι σπίτι είναι η πελά μας, και οι γενέσεις μας, η πελά μας και οι ευθέρες μας, ότι εγώ έχω μια πεθερά, η οποία είναι εγώ, ξέρετε δεν μου πάρεις, ναι. Ξέρεις άμα η πεθερά είναι... Ξέρεις πότε η πεθερά μιλά πιο λίγο. Έχεις πότε μιλά πιο λίγο. Το Φεβράρι, το 28 μέρες. Η πεθερά μου είναι έτσι δύο παχουλού εμένα. Αφού να φανταστείτε πήγε σε ένα φαρμακείο μια φορά, βγήκε πάση στην καρδιά και θέλει να ζυγιστεί και λέω της μητέρα, με ρούφα στην κοιλιά σου και να δείξει πιο λίγα έτσι αρκά. Δηλαδή με κοιλιά δείξει πιο λίγα να δείξει. Για να μου βγάλει νερό από κάτω. Έχω να αφιερώσω ένα έτσι πολύ όμορφο τραγούδι για την πεθερά
Αλλά έτσι θέλω μαζί να πάμε το... Ένα τραγούδι για ελευθερά μου, πάμε. Έτσι. Έχω πάρει εσύ με το μωρό. Έλα τώρα να χορέψουμε τα δύο κοντά, έλα. Έλα. Έτσι. Όποιοι θέλουν να χορέψουν, μπορεί να χορέψουν τα μέρα. Αγαπώ την πεθέρα μου που μου πέλανε τα αυτιά μου. Είδα το μαύρο μπέλα μου στην Πασιά, την πέτσα την πεθέρα μου. Έλα δυνάμετε μου, έλα να σου πω κάτι, έλα. Έλα κοντά μου, έλα. Έπειρα, έλα. Πεθερούλα θα αρρωστήσω σήμερα άμα δεν σε συναντήσω και το λετσασμένο το λαιμό σου τρυφερά θα στραγγαλίσω. Έλα πάνω, έλα χορέψε δύο, πάνω. Έλα. Έλα με τζαμέρι μου. Με σώτης. Σου κατσά μου, ό,τι σπάζεις πεθερά μου. Σπίτια και χωράφια να μ' αφήσεις όταν αύριο ψοφίζεις. Έλα κάποιον να με σώζει ρε κομπάρε. Δεν κάποιον διακόρηση. Αγαπώ την πεθέρα μου που μου πελάνε τα αυτιά μου. Είδα το μαύρο μπέλα μου στην Πασιά, την πέτσα την πεθέρα μου. Μάλιστα. Μάλιστα. Βεβαίως. Λοιπόν, έτσι να σας βλέπω, να είσαστε ευτυχισμένοι, χαρούμενοι. Σε λίγο μαζί μας, τι ώρα είναι τώρα, είμαστε καλά. Λοιπόν, σε λίγο μαζί μας θα είναι Φράπλεϊ, δεν θέλω να φύγει κανένας. Σε μισή ώρα περίπου θα είναι εδώ. Κάνετε τις βόλτες σας έτσι εδώ γύρω και να είσαστε πίσω σε περίπου μισή ώρα για να απολαύσετε Φράπλεϊ. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαρούμενοι, ευτυχισμένοι. Καλά να περνάτε. Γεια σας.